έξω, πάμε έξω. Ένα λεπτό θέλει να στερήσεις. Σωστός. Κάνε ένα λιώκη ομάδα μέσα να τσέσεις μετά σπάλα έξω. Πες περιοχή. Γες πρώτο. Ναι, αλλά τελείωσε ο χρόνος. Νανούλης. Έλα πως σε λέω, βγες πλάγια. Όλα πάω εδώ πέρα είναι. Δεν θέλει αυτός ρε μαλάκα. Δεν θέλει αυτός. Αλλαγή. Πάνω είναι. Ρε Μίλτο. Ρε μαλάκα, δεν σε λέει άλλα. Να πω το κουστό μου. Τελείωσε. Ρε άσε τι δίνει ρε. Ο διαιτής θα αποφασίσει. Όχι εσύ, κράτα πάλι. Χριστό, όχι εσύ, έλα Μίλτο, εσύ. Χριστό. Μίλτος, Χριστό. Χριστό, έλα τώρα. Ρε Χριστό, έλα τώρα. Εκεί που είναι ο τέτοιος ρε, ο Γιάννης. Μη σκάσει! Μία! Έληξο! Πάρε παίκτες ρε! Έληξε!